Ετοιμάζεις ταξίδι μοναχά για τη ζεστασιά σου? Δεν χρειάζεται. Κωνσταντίνος Σαμακοβλής. Ενεργειακές όμπες ξύλου σε ακόμα πιο χαμηλές τιμές. Στη διασταύρωση Πετροπηγής, δίπλα στο πρατήριο της BP. Μείνε και κέρδισε. Μοναδική τιμή για μια όμορφη ζωή χωρίς παράσιτα. Φύτες ρολό από 30 ευρώ. Αλβέκ-Λιάδης. Με τις καλύτερες τιμές. Περισσότερη μουσική έρχεται σε λίγο. Στόχος FM 99. Όλοι μαζί, μία παρέα. Εκεί που η πολυετής εμπειρία, ό,τι πιο σύγχρονο μπορεί να επιδείξει η εποχή μας. Μπεϊκάκης. Κουζίνας, μοντέρνο, κλασικό. Ντουλάπες, πόρτες εσωτερικές. Μπεϊκάκης. Σύμβολο ποιότητας, αξία, διαχρονική. Οι συστάσεις μας είναι οι εκατοντάδες πελάτες μας. Μπεϊκάκης, έπιπλο κουζίνας. Σε ασυναγώνιστες τιμές. Στη Νέα Πέραμο, τηλέφωνα 25940 23 392 και 6944 39 04 62. Γιορτές Νέσπου, Σάββατο 9 Αυγούστου στις 9:30 το βράδυ, τα 16 Δημήτρια υποδέχονται στον Αθνώνα Ξάνθης τους αδελφούς Κωνσταντίνο και Ματθαίο Τσαγουρίδη. Μια μοναδική συναυλία, μια άλλη μουσική. Μαζί τους η μοναδική Πέλα Νικολαίδου. Μια συναυλία που δεν πρέπει να χάσετε. Σαββάτο 9 Αυγούστου στις 9:30 το βράδυ στο Δαφνώνα Ξάνθης. Να είστε εκεί. Το σήμερα δεσέν της ελληνικής κουζίνας και η ένταξη στο δίκτυο δρόμου του κρασιού Βορείου Ελλάδος δεν θα είχαν αξία για εμάς εάν δεν είχαμε κερδίσει την προτίμησή σας. Ρεστοράν Ταβέρνα Κραμπούσα. Αγνά υλικά, φρεσκοκομμένα από τον κήπο μας. Παραδοσιακές ταξίδικες συνταγές και δημιουργίες του σεφ για τους πιο απαιτητικούς της γεύσης. Ρεστοράν Ταβέρνα Κραμπούσα, Αφή Κουτρί. Στη σκάλα Ποταμιάς, στη Θάσο. Τηλέφωνο 62 190. Αναγνωρισμένη από εσά. Μαζί μου, προσεύχομαι. Μα αν δεν είσαι εδώ μαζί μου. Ξανάρθες ξημέρο. Τσιγάρα σβηστά κι εγώ καπνός. Και ασπροπάτω όλοι θα σε πιω. Супер. Και στη ματιά μου είσαι εσύ, σύννεφο είσαι η βροχή. Στα άλλα έλκυνε ο κόσμος και δεν χωράω πουθενά. Νιώθω πως έχω μείνει μόνος της μοναξιάς στην αγκαλιά που πήγαν όλα ξαφνικά. Θέλω να ξέρεις, είναι ατέλειωτες συνήθειες που περνώ. Θέλω να ξέρεις. Reći sred skreneš, gdje čadeš? Πού να σε βρω, γύρνα ξανά. Τώρα δεν μ' απαντά, μα ξέρω καλά.
zeleno more. To je ta mermena plaža. Ovo je sad Πόσο λάθος με μετράς. Šta ti bre? Ahora es cuando le entrega al lume. Čuva. Samo ovdje je nešto dubaka vada. Tako, ja volim dubinu. Na kaču. Ja volim dubinu kad tonem da tonem. Da te vidim kad će. Dosta je bilo, idem ja sad da plivam. Kako je lepo, kako u vodi.